πάμε Τετάρτη. Είναι άλλη μία. Ωραία, φύγαμε σιγά σιγά. Δεν θέλω να πάρω τα μάτια μου από το δρόμο. Σωστός, πάμε. Εντάξει, Γιάννη, Ναι. τα αφήνω σε σένα. Αλλά σε ευχαριστώ που μ' άφησες να το στροφάρω ψηλά. Όχι, θα σε αφήσω πάλι. Θα σε αφήσω πάλι, δεν το συζητώ. Απλά δεν θέλω όταν σε κάποια σημεία να ξεπερνάμε τα χιλιόμετρα αυτά. Θα πατήσουμε τώρα πάλι. Δεν φεύγουμε. Πάμε σιγά σιγά στη διακά να φεύγουμε. Κάτσε να φύγει. Και εσύ ας πάμε, θα φύγει αυτός. Έχω ανατριχιάσει. Εντάξει, τώρα μιλάμε σε άλλο μάτσι. Επί 2 η ανατριχίλα σε σχέση με την μόντελα. Πάμε όλο ευθεία κάτω, πάντα κάτι. Την τρώει καρφωτή. Όπως βάζουμε στα σούπερ που έχουμε τα shifter και την κοπανάμε πάνω, έτσι την τρώει. Έτσι ακριβώς. Συγγνώμη μου φωνάζω, αλλά δεν γίνεται. Δεν γίνεται αυτό. 5-20 είναι αυτό. Δεν μπορεί να μην έχει ξεφύγει ατμόσφαιρα. 5-20 Χριστέ μου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Από τώρα. Ευχαριστούμε και μπράβο σου. Εγώ θέλω να ευχαριστηθείς, Άγγελε. Είμαι ήδη ευχαριστημένο. Εγώ θέλω να φύγεις από εδώ και να σε χαμογελάσεις να σου. Χριστέ μου, τι κάνει. Σε λίγο θα βγούμε μεσαία να πάμε προς αεροδρόμιο. Πάμε όλη ευθεία κάτω, Άγγελε.